σοκολάτα, κοφρέτα για λεχτή. Κασάλου μη διστάσετε να φάτε στη στιγμή. Βραβεδάκια, πάτε να πατάτε, τα τέλεια γλυκά. Εντάξει, κάτσε να μου δικός μας τι θα κάνει τώρα. Μασί, πάρε λίγο το μηχανή να τον κάνεις. Συγκεντρώσου. Α, ναι. Γεια σε ρε Χρήστο. Πάρε μια φωτογραφική ρε Ελπίδα πίσω. Εδώ είναι φωτογραφική στο κουφάνι. Πάνω, τι θα έχει. Εδώ σε κάνω δίπλα. Κάτε. Α, μπράβο, πάρ' το γιατί χάλασε μέσα. Να δω τι θα πάρω. Μέταξε. Πού πάμε, εύκολο. Το κουμπάκι το σημείο, πάμε το μονό. Το άλλο από εκεί. Πάτα το και πατάς το από πάνω. Εκείνο που έκανε στην δίκη. Αυτό, ναι. Τα λέει το πίνει. Τα μολυβένια στρατοτάκια μπαίνουν στη σειρά. Τους κινδύνους δεν φοβούνται, είναι τρομερά. Το πρωτάκι είναι όχι σε αυτούς τους Νικό. Τους ανθρώπους προστατεύουν και για όσες παλεύουν. Μπράβο ρε Αντρέα. Μια ανάσα πήγε να πει. Ωραία. Ένα, δύο. Παρέλα στο χινό. Μπράβο. Σας αραγγέλα τρομερά. Σαν τον αδελφό τον εχθρό τον ύποχο. Ήθελε μια ανάσα να τα πει όλα. Τράβηξε 4-5 έτσι. Να κάνετε επιλογή. Στο δέντρο το χριστουγεννιάτικο στολίσαμε όλα τα παιδιά για να γιορτάσουμε και φέτος του Χριστουγέννων τη βραδιά. Μπράβο. Κάτσε απλώσαμε τα δωράκια, ο καθένας τα κταρά πέρασε να πάρει το δικό του να νιώσει μέσα στο χαρά. Ω, καλή μου βοηθή, χαίρετε σας χάσαμε κάτι. Τα παιδιά στα αρώματα ζήτησα να τους φέρω τόσα από τα παιδιά, ειρηνή, υγεία και αγάπη. Δηλαδή τώρα περνάτε από μπροστά. Το Όρσης ήρθε. Κάτσε φύγει, τι είναι. Πάνε από πίσω. Τι είναι, δαχτυλίδες, τι είναι αυτές. Τι είναι αυτές, μικρές. Η ειρήνη, η υγεία και η αγάπη. Α, η ειρήνη, η υγεία και η αγάπη. Ειρήνη, υγεία και Αγάπη, αγάπη. Πες τι ήταν και σε τέτοιο. Η ειρήνη είμαι εγώ, έχω κάτι
να σας πω. Είμαι μια ζεστή φωλιά, είμαι ήλιος σε λουλιά, γελάτε τα ούλια. Αγάπη είμαι εγώ, και αγαπώ όλο τον κόσμο τα παιδιά και ποθώ να είναι πάνω στοιχισμένα και να μην λείπει σε κανένα. Μια καλά και με Μπράβο, Βεργίνα. Γεια είμαι εγώ και έχουμε σε όλους εδώ γεια και χαρά. Και εγώ έκανα γιατί ήξερε την πρώτη φορά που είναι δεν φέρνει. Είδαμε την μια ανάπτυξη. Ωραίο όμως, πέρυσι ήταν ωραίο. Τι έκανα, τέτοιο έτσι θεατρικό. Το δικό μου κοσμουριάκι. Ο Χρήστος είναι. Του διασκεδά. Μου τα κάνει και στο σπίτι. Ναι, πολύ. Με το έλεγε το... Ναι, εγώ δεν το πίστεψα. Εγώ έτσι περίμενα. Στο σπίτι δεν μου το έλεγε το πείμα καθόλου. Καθόλου. Όχι, δεν το λέω στο σχολείο. Δεν περίμενα σε τόσο διάστημα να ξεκαρέσει. Μου άρεσε που πήγαινε το πει μια ανάσα όλα.
Μην πάρει ένας άλλη. Η τελευταία γιορτή του Χρήστου εδώ, η Χριστουγεννιάτικη και της Αγγελίνας. Και του Μάριου είναι τελευταία. Και του Κιβιτίνη, όλη αυτή η σειρά. Του χρόνου πρώτη. Ναι. Το γερέφωνο γράφει αντίστοιχα στις γιορτές. Όλες τις τελευταίες. Το αρκουδάκι μου έχει μόνιμα και κακό. Μπράβο. Ωραίος Κοτάρα, τι να κάνω. Πόνεσαν τα χέρια μου. Για κρατώ το μισή ώρα έτσι. Φέρτο. Τώρα καλή νύχτα, τελειώσε. Με πόνεσαν τα χέρια. Μην κουνάσει. Μας έστησε ο είδας στο μετάγιο. Είναι δυνατή. Άρχισε το Jimmy. Κάνει αυτό.